Ενεργοποιήστε τους υπότιτλους του κάθε βίντεο με αυτόν τον τρόπο για να ακούτε και να διαβάζετε συγχρόνως. Ο κατάλογος των αμαρτιών της Ορθόδοξης Εκκλησίας. Αντέχεις να το διαβάσεις? Νομίζετε πως δεν έχετε αμαρτίες? Ουδής αναμάρτητος, ακόμα και αν πρόκειται για παιδί δημοτικού. Ίσως ορισμένες φορές το να νομίζουμε πως δεν έχουμε αμαρτίες οφείλεται στο ότι έχουμε συνηθίσει σε αυτές και δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε πότε κάνουμε κάτι κακό. Γι' αυτό παρατίθεται ο κατάλογος των αμαρτιών, έτσι ώστε να διευκολυνθούν οι πιστοί που επιθυμούν να κάνουν μια σωστή εξομολόγηση. Ξεκινάμε. Έλλειψη ζωντανής σχέσης με το Θεό. Κλονισμός πίστεως και εμπιστοσύνη στο Θεό και στην πρόνοιά Του, στις οποιασδήποτε δυσκολίες. Ζητήματα πίστεως, αδυναμίας, αμφιβολίας, ολιγοπιστίας. Αδιαφορία για την προσευχή, την νηστεία, τη Θεία Λατρεία, τον εκκλησιασμό και τη συχνή Θεία Μετάληψη. Αδιαφορία για τη μελέτη της Αγίας Γραφής και πνευματικών βιβλίων. Γογγισμός κατά του Θεού, βλασφημία ή λογισμοί βλασφημίας. Όρκος, επιορκία, ψευδορκία, ταξίματα. Μαγεία, μαντεία, αστρολογία κλπ. Πίστη στις προλήψεις, στην τύχη, στα όνειρα. Έλλειψη αγάπης για τον πλησίον, αδιαφορία για αυτόν, υποτίμηση, περιφρόνηση. Μίσος, φθόνος, χερεκακία. Έχθρα, νησικακία, εκδικητικότητα, ανταπόδοση κακού. Σκληρότητα, ασυγχωρησία, πικρία, ζήλια. Εριστικότητα, φιλονικία, κατάρες. Ύβρις, ηρωνία, εμπεγμός, κοροϊδία, χειροδικία, φόνος. Κατάκριση, καταλαλιά, ιεροκατηγορία, συκοφαντία, ραδιουργία, καχυποψία. Ψεύδος, ανειλικρίνεια, ανεντιμότητα. Κλοπή, κατάχρηση, καταστροφή ξένης περιουσίας, κακομεταχείριση της δημιουργίας του Θεού. Αγνωμοσύνη, αχαριστία, ανέδεια, θρασίτητα. Έλλειψη σεβασμού σε γονείς, προϊσταμένους, ιερείς κλπ. Σκανδαλισμός άλλων με τη ζωή μας, τη συμπεριφορά μας, την προκλητική εμφάνιση. Παράληψη καλού και ελεημοσύνης. Έλλειψη αγάπης, πνεύματος θυσίας, υποχωρητικότητας και αλληλοκατανόησης. Έλλειψη ενδιαφέροντος, καλοσύνης και χρόνου για τη σύζυγο και τα παιδιά. Αδιαφορία για την ανατροφή και χριστιανική αγωγή των παιδιών. Παράλογες και εγωιστικές απαιτήσεις από σύζυγο και παιδιά. Άκερες, πιεστικές και αδικαιολόγητες επεμβάσεις στη ζωή και στις αποφάσεις των παιδιών ή στις οικογένειές τους. Υπονόμευση των προσπαθειών τους και του δεσμού τους. Μοιχεία. Απάτη, νοθεία συνεργασία ή στο εμπόρευμα. Εσχροκέρδεια, κατάχρηση, παρανομία, τοκογλυφία, απόκρυψη εμπορευμάτων, κλοπή, ανεντιμότητα στις συναλλαγές, δολιότητα επαγγέλματος. Κακομεταχείριση, εκμετάλλευση, αδικία σε βάρος των υπαλλήλων, εργατών, υφισταμένων. Αδιαφορία για την πνευματική ζωή και κατάρτισή μας. Ανευθυνότητα, ραθυμία, ακηδεία, αμέλεια. Διασκεδάσεις, χαρτοπαιξία, γαστριμαργία, λαιμαργία, μέθη, ναρκωτικά. Φιλαργυρία, απληστία, πλεονεξία, πλούτος, καταναλωτική μανία. Πολυτέλεια, επιδίωξη βολέματος, ατομισμός. Υποκρισία. Εσχρολογία, αργολογία, φλιαρία. Θυμός και οργή. Υπερηφάνεια, ίηση, εγωισμός, υπεροψία, ματαιοδοξία, καινοδοξία, φιλαρχία, φιλοπλωτεία, μεγαλομανία, μεγαλοστομία, φιλαρέσκεια, επιδίωξη επένων, πείσμα, ισχυρογνωμοσύνη, δαιμονική αυτοπεποίθηση, ιδιοτροπία. Αμαρτίες και πειρασμοί της σάρκας, έλλειψη σεβασμού στο σώμα που είναι ναός του Αγίου Πνεύματος. Ανάγνωση ανήθικων περιοδικών, βιβλίων κλπ. Ή θέαση ανήθικων κινηματογραφικών, θεατρικών και τηλεοπτικών έργων. Ανήθικες σκέψεις, λογισμοί, φαντασίες. Πορνεία, μοιχεία, αυνανισμός κλπ. Σαρκικά αμαρτήματα. Έκτρωση. Να θυμάστε πως οι μεγαλύτερες αμαρτίες για τις οποίες θα κριθούμε είναι οι μαγείες όλων των μορφών, τα παραφύσιν σαρκικά αμαρτήματα εντός και εκτός γάμου,
οι εκτρώσεις και η βλασφημία του Αγίου Πνεύματος.